σήμερα θα πούμε πώς να παίξεις σωστά Hive Bed Wars. Αφού λοιπόν καταφέρατε και μπήκατε στο Bed Wars του Hive συγκεκριμένα, θα μαζέψετε μέχρι 5 iron και θα πάτε στο κέντρο για diamonds. Όχι στο κέντρο, εκεί πέρα τέλος πάντων. Αου. Ωραία, και αφού το καταφέρατε και πήρατε την ευκαιρία για να σπάσετε το κρεβάτι του διπλανού, θα πάτε στο base σας με 3 diamonds. Το λιγότερο. Παραπάνω να πάρετε δεν μας πειράζει. Κάνετε upgrade το generator σας, παίρνετε deep slate και καλύβετε το κρεβάτι. Μετά μαζεύετε λίγα iron μέχρι 25, το λιγότερο, και μετά θα πάρετε ένα σπαθί και μια chainmail armor. Μετά θα πάτε κατευθείαν σε diamonds. Θα πάρετε λίγα ακόμα, το minimum 5. Θα μαζέψετε τα gold που έχει το generator και θα του κάνετε 2 upgrades. Και αφού το έχετε μαζέψει 28 gold, θα πάρετε μια armor. Μετά θα πάτε στα diamonds και θα μαζέψετε άλλα 5 και θα πάρετε ένα iron sword. Και τώρα θα πάρετε blocks άμα δεν έχετε πάρει ήδη και θα πάτε στο κέντρο. Αφού το πάτε κέντρο, προσέξτε μην είναι κανένας και μαζέψτε όσα πιο πολλά emeralds μπορείτε. Στην περίπτωση μου έχω 12. Θα κάνετε ένα upgrade το generator, πάρτε ένα diamond σπαθί και θα σας πρότεινα να πάρετε και το regeneration upgrade. Από εδώ και πέρα θα αρχίσετε να μαζεύετε diamonds για να πάρετε μια diamond armor. Μαζέψτε όσα έχει στο generator, το diamond, όσα έχει στο κανονικό σας το generator. Θα αρχίσω να μαζεύω τώρα τα emeralds που έχει εδώ πέρα, καθώς τα emeralds είναι πάρα πολύ χρήσιμα στο Bed Wars. Αφού το πάτε πίσω στο base σας, θα φορέσετε την diamond armor σας και τώρα δεν σας σταματάει τίποτα. Ελπίζω σας άρεσε το tutorial και να σας βοήθησα να μάθετε να παίζετε Bed Wars. Από εκεί και πέρα άμα χάσετε δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Τα λέμε.